Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα μιλήσουμε για το εμβόλιο. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το εμβόλιο. Εγώ προσωπικά το εμβόλιο δεν θα το κάνω. Δεν ξέρω ποιος το κάνει, δικαίωμά του είναι όπως είπα. Δεν. Okay. Αυτό που έχω να πω είναι ότι παιδιά, συνιστώ να μην το κάνετε παιδιά, δεν είναι καλό. Εντάξει, θα μου πείτε τώρα πώς ήρθε τόσο γρήγορα παιδιά το εμβόλιο. Έχει εδώ και πώς γίνεται να έρθει εδώ και 2-3 χρόνια. Δεν θέλει 2-3 χρόνια το εμβόλιο. Όχι 2 μήνες. Θέλει πολλά χρόνια να φτιαχτεί ένα εμβόλιο. Πώς πάμε να φτιαχτεί. Δεν ξέρω, παιδιά, έχει κάποιες ουσίες που δεν μου αρέσουν εμένα. Τέλος πάντων, εγώ συγκεκριμένα θα κάνω εμβόλιο. Όποιος το κάνει, δικαίωμά του είναι. Παιδιά, πάει το 2020, σε 2 μήνες φεύγει. Αυτός ο καταραμένος, ναι, ξέρω, μήνας, αυτός ο γαμημένος ο μήνας φεύγει το 2020. Θα ελπίζουμε να έχει ένας καλύτερος χρόνος. Αυτός ο χρόνος είναι να πω, φεύγει. Θα ελπίζουμε να έχει ένας καλύτερος χρόνος, ένα καλύτερο έτο. Ένα καλύτερο έτος τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά έχω να πω. Θα είμαστε καλά. Με τον καινούργιο χρόνο τώρα βιντεάκι. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Στο επόμενο. Καλή χρονιά με υγεία πάνω απ' όλα. Και θα τα πούμε. Peace.